Πάμε! Λέγε. Δυνατά! Λέγε να κάνει αυτό. Και τράβα και χώμα! Έλα ρε Ροκί! Πάμε! Και μπουτάνα! Δώστης ρε! Ρωσίδα είναι! Ρωσίδα Ξανθιά! Με πράσινα... Έλα, γιατί σταματάς! Τι είναι αυτός εδώ ρε μαλάκα. Καληνυχτή, σιγά μην φτάσουμε μέχρι κάτω. Άναλ, με τέτοιο πάθος. Δεν δουλεύει καθόλου μαλάκα. Έλα! Και σάλιο στο χέρι βάλε ρε. Ναι ρε μαλάκα, βάλει λίγο σάλιο στο χέρι να... Εργατιά! Δώσε! Θες να την βγάλεις. Πάμε! Το έχεις ρε. Συνέχισε ποτά, μην την βγάλεις. Πάμε σε καμιά εβδομάδα. Θα τραβάω ρε μαλάκα, δεν σου το κάνω. Έχει τον διάφορα να κάνει. Ναι. Πάμε! Την Αγιά σου δεν θα φτάσει. Η Αγιά σου είναι την άλλη ρε μαλάκα και εσύ. Μπράβο, τραβάς. Σαν Ταρλή θα πάμε. Το τρέλα άμα θέλετε για Αγιά σου είναι από εκεί να σκάψει. Μην μιλάς, δεν συγκεντρώνεις. Εντάξει, Μην αποσπάσετε την προπόνηση του Κόναν. Πάμε. Τι είναι μαλάκα. Το σπάσε. Κάνε και το κόλπο, το μπρουμπρου που κάνεις. Ωραία, πάμε μαζί, μερικών. Ένα. όχι, δύο. Τι πέτρα ρε μαλάκα, έχεις βγάλει ολόκληρο του κοντρονίτες βαφολουσές. Κοίτα τώρα παιδιά, δεν πέτρα. Έλα ρε Κόναν, μη μασάς. Τα έφτασε. Λάβα τα θέματα κάτω, καθαρίζει λίγο το διάκι. Μαλακία. Κάνε στο YouTube θα πάω. Είναι στενό. Είναι στενή η τρύπα. Άνοιξε τη σειρά.